Και τον Ιούλιο πότε. Δεν μπορώ να γεύσω. Εγώ δεν έχω γεύσει. Μια μου μυρίζει ξύλο, μια άλλη μου μυρίζει πανίδα. Τι βάλε εδώ μέσα. Άλλες το βάλε, έτσι με αφήστε τις μαλακίες. Αν δεν το κάναμε, δεν έκανε το κάνουμε. Είχαν πεθάνει άσε λέει τις μαλακίες, στην αρχή λέει τα θυμάστε την άλλη Μαρία, της Μαρίας γιατί φοβόταν και το βάλουν τσιπάκι. Να σε βάλουν με μαλάκα τσιπάκι. Είδα να σε βάλουν ό,τι κρατάς τσιπάκι. Βάλουν στα γλυκά νερά, όπως λένε.